Χορηγενή. Γεια σας και χαρά σας. Χορηγενή. Μ' αρέσει αυτό το χορηγενή. Οι παλιοί φίλοι, Χριστίνα εδώ για τους καινούριους φίλους, οι παλιοί φίλοι, οι πολύ παλιοί φίλοι, θα θυμάστε ένα βιντεάκι από τα πρώτα του καναλιού, το οποίο είχε σαν θεματολογία χορηγενή, ήρθε ο κινηματογράφος στο χωριό μας. Λοιπόν, ήταν ένα βιντεάκι στο οποίο ρε παιδί μου κυκλοφορούσα μέσα στο χωριό εδώ που ζω και κατοικώ, στο Δήμο Θερμαϊκού Ανατολικά στη Θεσσαλονίκη, Ανατολική Θεσσαλονίκη. Είμαστε εξοχή, κοντά Χαλκιδική. Λοιπόν, και πάλι καλοκαίρι ήτανε, καλή ώρα, που είχε βγει ανακοίνωση ότι θα γινόντουσαν τα γυρίσματα μιας ταινίας εδώ τοπικά μέσα στην περιοχή, στο χωριό μας. Και εμένα αυτό ήταν πολύ wow, θα έρθουν εδώ πέρα οι κινηματογραφιστές να κάνουν γυρίσματα. Ήταν Έλληνες κινηματογραφιστές, δεν ήρθε το Hollywood εδώ. Λοιπόν, αν και παρά έξω είχαν γίνει κάτι άλλα γυρίσματα, εκείνο το διάστημα είχαν σκάσει μύτη μέσα στο χωριό. Και εγώ προσπαθούσα να βρω τα σημεία των γυρισμάτων για να κάνω κατασκοπία, να κάνω vlogging. Και είχε μείνει το χωριανή. Λοιπόν, ήρθε ο κινηματογράφος στο χωριό μας. Και μου αρέσει το χωριανή. Χωριανή λοιπόν. Χριστίνα εδώ για τους καινούριους φίλους και θα κάνουμε ένα update, μια επικαιροποίηση του καναλιού. Θα κάνουμε πιο ξεκάθαρο το τοπίο. Λοιπόν, στα τελευταία βίντεο έχετε καταλάβει ότι επικεντρώνομαι περισσότερο στις βόλτες. Βόλτες στην πόλη, κυρίως βόλτες στην πόλη. Γιατί αυτή είναι και η αγαπημένη μου δραστηριότητα. Οι μοναχικές βόλτες στην πόλη. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι αυτό που με θεραπεύει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Το έχω πάρει από τη μαμά μου και ίσως η παρέα της μαμάς μου να είναι η καταλληλότερη παρέα για τέτοιες δραστηριότητες, επειδή έχουμε το ίδιο mentality, λοιπόν, και δεν μιλάμε πολύ. Πολύ βασικό αυτό. Η αγαπημένη μου λοιπόν δραστηριότητα, η πιο ξεκούραστη, η πιο θεραπευτική, είναι να πηγαίνω μοναχικές βόλτες στην πόλη, να περιπλανιέμαι και να χαζεύω. Δηλαδή να παρατηρώ γύρω μου. Είτε είναι τετριμένοι προορισμοί, δηλαδή σημεία της πόλης που τα επισκέπτομαι συχνά, είτε είναι γειτονιές που δεν τις πολύ γνωρίζω, είτε είναι το ένα είτε είναι το άλλο. Εμένα μου αρέσει να περπατάω και να χαζεύω και να παρατηρώ. Είμαι ένας τουρίστας του τόπου μου γενικά και είμαι ένας παρατηρητής. Μου αρέσει πάρα πολύ να παρατηρώ. Είναι και αυτό βέβαια και το στοιχείο του συγγραφέα. Ναι, συγγραφέας εδώ. Λοιπόν, εντάξει, τώρα ξεπετάγομαι, προσπαθώ. Είναι αυτό το στοιχείο που θες να αντλείς πληροφορίες και να παρατηρείς και να... Οπότε είναι το πιο όμορφο και ξεκούραστο πράγμα για μένα. Το να βόσκω στην πόλη και να συνδυάζω τη βόλτα μου με φιλμογραφία και με συλλογή εικόνων και πλάνων και μετά από αυτή τη συλλογή να βγαίνει και ένα βίντεο, να βγαίνει και ένα καλό μοντάζ και να έχουμε κάπως έτσι το υλικό. Λοιπόν, οπότε το κανάλι οδεύει σταθερά προς τα εκεί με επιμονή και οδεύει σε κάτι που ξεκουράζει εμένα, σε κάτι που αρέσει σε μένα, σε κάτι που βοηθάει τη δική μου καθημερινότητα και τις δικές μου αποδράσεις από τις υποχρεώσεις. Αυτό. Απλά και ωραία. Και το αύριο θα έρθει από μόνο του.
Καλησπέρα. Σας χαιρετώ από το Πολυτεχνείο. Είμαι οργανωμένη με τα καπέλα μου, με τα γυαλιά μου, με τα αντιλιακά μου, με τα νερά μου. Έβγαλε ήλιο, το πρωί ήταν λίγο πιο δροσερά. Είμαι σε μυστική αποστολή στο Πολυτεχνείο, σε μυστική ακαδημαϊκή αποστολή. Έχω και κάτι δικά μου, έτσι. Αυτά. Αφού τελείωσα τη δουλειά μου, παράλληλα βλέπω εγώ τις κατασκευές, τις τεχνικές κατασκευές. Αφού τελείωσα τη δουλειά μου, θα πάω μέσα από τα πανεπιστήμια, οπότε θα ρίξουμε και μια ματιά. Θα σας δείξω τα γρασίδια της Θεολογικής, τα οποία είναι ένα σημείο της Πανεπιστημιούπολης που τα βλέπω πολύ συχνά στον ύπνο μου. Θα πάμε να τα δούμε μαζί. Και πού πρέπει να πάμε? Αχυροποίητο. Έχω δρόμο μπροστά μου δηλαδή. Εδώ είναι η κεντρική Βρυτανία, νομίζω, του Πανεπιστημίου. Νομίζω ναι. Και εδώ είναι το κτίριο των πολιτικών επιστημών. Εδώ είναι το αμφιθέατρο της Θεολογικής. Το Αριστοτέλειο απέκτησε μπουτίκ, μια μικρή μπουτίκ με σουβενίρ. Σούπερ, σούπερ. Και εδώ είναι τα γρασίδια φιλοσοφικής, θεολογικής, όπως θέλετε το λέτε. Δάφνες, δάφνες, πικροδάφνες, κάποια τροπικά δεντράκια, κάποιες φλαμουριές, δεν ξέρω πώς λέγονται. Έχει εδώ καλή σκιά, δεν μπορώ να πω. Αυτό εδώ το τρίγωνο είναι που βλέπω συνέχεια στον ύπνο μου. Συνέχεια, εδώ τη νομική, το χημείο. Εκεί που απλώνει είναι η πλατεία Χημείου. Τμήμα Χημείας, πλατεία Χημείου και το κτίριο της παλιάς φιλοσοφικής, το νεοκλασικό. Εδώ που έρχεται η Δέσποινα Βανδύ και συγκινείται, εδώ ακριβώς. Να ταγκάρουμε το Δεσποινάκι. Να ανεβάσουμε φωτογραφία, να ταγκάρουμε το Δεσποινάκι, να θυμηθεί τα φοιτητικά της χρόνια, να συγκινηθεί πάλι. Αστειεύομαι χαριτολογώντας, παιδιά, μην με παρεξηγείτε, κάνω το χιούμορ μου. Κάτω από εδώ, βλέπετε και τα φοιτητόπουλα. Κάτω από εδώ έχει βιβλιοθήκη, μια μεγάλη βιβλιοθήκη που έχει πάρει και βραβείο αρχιτεκτονικό κάτω στο υπόγειο της Φιλοσοφικής. Καμιά φορά αν έχω κέφια μπορεί και να μπούμε μέσα να δούμε, δεν ξέρω. Όλες οι βιβλιοθήκες είναι ανοιχτές για το κοινό όλων των τμήματων, απλά πρέπει να βγάλεις ειδικό πάσο αν θες να δανειστείς βιβλία, αλλά μπορείς να μπεις, να διαβάσεις, να κάνεις την ερευνά σου πάνω στο αντικείμενο που σε ενδιαφέρει, να βγάλεις και φωτοτυπίες, πληρώνοντας πάλι ένα αντίτιμο. Για όποιο αντικείμενο σε ενδιαφέρει ανάλογα με το επάγγελμά σου. Ωραία, και επειδή δεν πρέπει να κάθομαι πάρα πολύ ώρα στον ήλιο, φεύγω σβέλτα για την Αχυροποίητο. Πρέπει λίγο να προσανατολιστώ, λίγο χάνομαι. Ξεχνάω ότι Αχυροποίητος είναι από την πάνω μεριά της Εγνατίας Οδού και όχι από την κάτω,
Οπότε πρέπει να πάω έτσι κοφτά ίσια μέσα από τη Μελενή κάπως, και νομίζω θα κυνηγήσω τα στενά πάνω από τη Μελενή για να μην φάω ήλιο. Θα πάω από πίσω. Άντε, πάμε μαζί. Έλα και από μπροστά η φιλοσοφική. Έλα και από μπροστά. Αυτό εκεί το διατηρηταίο, το κόκκινο, έχει γίνει ένας πάρα πολύ ωραίος πολυχώρος καφέ. Αλλά δεν θα μπούμε σήμερα. Μελενίκου. Αλλά λέω να κόψω από εδώ. Θα κόψω από εδώ. Εδώ έχει όλο ψαγμένα μαγαζάκια. Εδώ όπισθεν της Ρωτώντα. Γατούλη! Αγάπη μου! Αγάπη μου! Έχει μία θλίψη. Εδώ κάποτε ήταν ένα ωραίο ψαγμένο μπαράκι. Υπάρχει ακόμα ή το σφαλίσανε το Πιερό Λεφού? Έπαιζε Dark Wave. Υπάρχει ακόμα. Ωραία. Είπες πως λέγεται αυτή η πλατεία? Πλατεία με και το όνομά. Πλατεία με και το όνομά. Γι' αυτό είναι όλη αυτή η σειρά. Αυτά τα αγάλματα. Τώρα μου θέλω να σου κάνω για το blog, θέλεις? Ναι. Κάνε με. Εγώ εδώ, Κάνε μου. το σχολείο μου Κάνε είναι με. αυτό εκεί. Το πειραματικό. Εκεί πήγαινα στο πειραματικό, από την πρώτη δημοτικού. Το πειραματικό του Απιθύτα, και πήγαινα εκεί από πρώτη δημοτικού. Ωραία. Νήπια στη Χάνθ και εκεί. Αυτή ήταν λοιπόν η πλατεία που έπαιζα όταν ήμουν μικρή. Αυτά τα γάλματα ήταν εκεί, όπου υπήρχαν βρύσες, σε αυτή τη σειρά όπως είναι τα πλατάνια. Και υπήρχαν βρύσες και παίζαμε μπουγέλο. Χιονίσει και κάναμε πάλι την ίδια διαδρομή. Είχε χιόνια, δεν θυμάμαι ποια χρονιά. Είμαι εγώ μπροστά, να μην σας ενοχλώ στο κάδρο σας. Και πήγαμε έτσι κοριτσοπαρέα, 4-5 κορίτσια, και η κτήνου ήταν πάγος. Και λέει θα πάμε και θα κάνουμε. Παγοδρόμιο. Εγώ μπαίνω στη μέση και πιαζόμασταν καζί για να περπατήσουμε μαζί πάνω στον πάγο. Και με αφήνουνε κάποια στιγμή περπατώντας και
έκανε την τσουλήθρα. Αυτό δηλαδή είναι για να βάζεις μέσα τα παγάκια. Ναι. Όχι παγάκια, παγωθήκη. Ναι, δεν λέω κρατάει, είναι θερμομονωτικό. Είναι, ναι. Είναι. Ναι, είναι. Αυτό γενικά το θέλω να το παίρνω μαζί μου για τον καύσωνα, για να έχω μέσα πάγο και νερό. Τώρα, αυτή την εποχή, πολλές φορές στο σούπερ μάρκετ που έχει κάτι που έχει